πρωτάθλημα. Δίπλα μας έχουμε ακόμα ένα παλέμαχο παίκτη της ΑΕΛ, τον κύριο Ηλία Σελιών. Έχει γράψει και αυτό στη δική του ιστορία με τα χρώματα των Βυσσινή. 10 χρόνια έχει αγωνιστεί στην ομάδα από την δεκαετία του 70 μέχρι και το 80. Κύριε Σελιώνη, πόσο ιδιαίτερα είναι αυτά τα παιχνίδια για τους παίκτες και τι είναι αυτό που σκέφτονται λίγο πριν ξεκινήσει το παιχνίδι? Κοιτάξτε, πάντα η έναρξη της περίοδου και ιδίως στην έδρα σου σου δίνει ένα άγχος επιπλέον, γιατί θα πρέπει να παρουσιαστείς μπροστά στο κοινό της ομάδος. Ο κόσμος περιμένει να δει στη νέα σεζόν πώς θα είναι η ομάδα. Και πάντα υπήρχε ένα άγχος πριν να ξεκινήσουμε. Αλλά συνήθως με το που βγαίναμε τότε στο Αλκαζάρ στην καταπακτή και ακούγοντας τον ύμνο μας που ήταν εμβατήριο για μας, όλα μετά τα ξεχνούσες και έμπαινες μέσα και αγωνιζόσουν. Θεωρώ ότι είναι δύσκολο το παιχνίδι σήμερα, γιατί πρέπει εμείς να επιβάλλουμε ρυθμό και να κερδίσουμε. Ο Παναθηναϊκός έχει μια φρεσκάδα και μου θυμίζει τη Λάρισα τότε που εμείς 8 παίχτες από την εφηβική πήγαμε στην πρώτη ομάδα και τη βγάλαμε άλλη εθνική. Έχει ενθουσιασμό, έρχεται από καλά αποτελέσματα και ξεκινάει με ένα θετικό πρόσημο, γιατί όλοι οι αγώνες για τους αντιπάλους ξεκινάνε με ισοπαλία. Οπότε το πρόβλημα είναι δικό μας. Θέλω να πιστεύω ότι θα έχει, έστω και με δυσκολία, θα μπορέσουμε να πάρουμε το παιχνίδι ώστε να έχει καλή συνέχεια το πρωτάθλημα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και είμαστε κιόλας μαζί με τον κύριο Γιώργο Παπαντονίου, παλέμαχος άσος της ΑΕΛ και μάλιστα πρωταθλητής. Όταν εδώ η ιστορική ομάδα της Αλίας και κατακτήσει το πρωτάθλημα, ένα δικό σας σχόλιο καταρχάς για το σημερινό παιχνίδι, κύριε Παπαντονίου. Είναι ένα δύσκολο παιχνίδι, γιατί ο Παναθηναϊκός έχει μικρούς ηλικία ποδοσφαιριστές που θέλουν να αποκτήσουν μια καριέρα πολύ καλή στο ελληνικό και στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο. Θα παιχτεί ένα καλό παιχνίδι και πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να το πάρουμε το παιχνίδι. Παρά τη διακοπή που είχε το πρωτάθλημα, θα εκμεταλλευτούμε λίγο την απειρία, πιστεύω, του Παναθηναϊκού και δύσκολα ή εύκολα θα μπορέσουμε έστω και με ένα τέρμα να κερδίσουμε το παιχνίδι. Ένα ιδιαίτερο παιχνίδι και για ακόμα έναν λόγο. Είναι η επιστροφή του Γιώργου Δόνη και του Νίκου Νταμπίζα. Δύο άνθρωποι που αυτή τη στιγμή εργάζονται στο Παναθηναϊκό, ωστόσο γράψαν και αυτή τη δική τους ιστορία με την ΑΕΛ. Εντάξει, τα συναισθήματα που έχουν και οι δύο πιστεύω ότι είναι έντονα, γιατί και οι δύο έχουν καταφέρει να συνδέσουν το όνομά τους και την πορεία τους με την ομάδα της Λάρισας. Και γιατί έχουν πετύχει και κάτι που δύσκολα μπορεί να το πετύχει κάποιος. Έχουν πάρει το κύπελο μαζί με την ομάδα της Λάρισας και ειδικά απέναντι στον Παναθηναϊκό το πετύχαν αυτό. Τα συναισθήματα βέβαια τελειώνουν από τη στιγμή που μπαίνουν μέσα στον αγωνιστικό χώρο και αυτοί θα προσπαθήσουν για το καλύτερο για την ομάδα τους και η Λάρισα οπωσδήποτε θα κοιτάξει να πάρει το παιχνίδι αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.